Τώρα θα προσθέσω το 1 τρίτο και τα 2 έκτα. Βήμα πρώτο. Βρίσκεται το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των δύο παρανομαστών, δηλαδή το 3 και το 6, που είναι το 6. Βήμα δεύτερο. Βάζω καπελάκια. 6 δια 3 κάνει 2. 6 δια 6 κάνει 1. Βήμα τρίτο. 2 πολλαπλασιάζω τους αριθμούς στα καπελάκια με την παρανομαστή και την αριθμητική συνδυασμάτων. 2 επί 1 κάνει 2. 2 επί 3 κάνει 6. Συν 1 επί 2 κάνει 2 και 1 επί 6 κάνει 6. Τώρα προσθέτω τους δύο αριθμητές, δηλαδή το 2 και το 2 που κάνει 4 και ο παρανομαστής μένει ίδιος. Κάνει 4 έκτα.